Λοιπόν, και επειδή κάποιοι μας κάνατε παράπονο ότι δεν μας ακούτε δυνατά, εμείς λέμε να φωνάζουμε, να ουρλιάζουμε, να τα κάνουμε λίγο μπάχαλο και μήπως έτσι καταφέρουμε και κάτι. Τι λες, Γιώργο? Κάνε ένα πρόβλημα. Ακούγομαι τώρα? Ακούγεσαι μια χαρά. Ωραία. Να στείλουν μήνυμα όμως να μας το πούν όντως ότι ακουγόμαστε καλύτερα. Μην στείλουν μόνο τα αρνητικά και τα θετικά. Τώρα σας ακούμε. Πίσω μου, που λέμε πίσω μου σε έχω, είναι και ο Μου Child, ο Απόστολος Αγκριώτης. Καλησπέρα, Αποστολή. Καλησπέρα και από μένα. Έτσι, είμαστε μεγάλη παρέα, μεγαλώνουμε, γερά παιδιά που λένε. Και σήμερα θα σας κρατήσουμε στη τροφιά όπως και κάθε Παρασκευή μέχρι και τις 8. Θέλουμε να επικοινωνήσετε μαζί μας βέβαια για να κάνετε τις δικές σας αφιερώσεις, να στείλετε κομματάκια. Και τι άλλο, να κάνετε και τις δικές σας ερωτήσεις στο Γιώργο. Θα τις μεταφέρουμε, να είστε σίγουροι. Λοιπόν, να πούμε όμως τρόπος επικοινωνίας τώρα ή να τους πούμε σε λίγο. Τώρα, στο ξεκίνημα, ναι. Λοιπόν, πρώτος τρόπος επικοινωνίας είναι από τη σελίδα μας που είναι www.moodradio.gr. Λοιπόν, δεύτερος τρόπος επικοινωνίας είναι από το MSN μας που είναι moodradio.hotmail.com. Τρίτος τρόπος επικοινωνίας από το Google που είναι το Gmail μας, όπως το λέει και ο Απόστολος, που είναι moodradio.gmail.com. Πάμε να συνεχίσουμε με κομμάτι και επανερχόμαστε. Λοιπόν, το συγκεκριμένο κομμάτι που θα ακούσουμε τώρα, νομίζω ότι είναι επίκαιρο. Ήταν επίκαιρο κάποτε. Τώρα είναι... Μάλλον κάποτε, σωστά, κάποτε ήταν προφητικό. Προφητικό, ακριβώς. Και τώρα είναι επίκαιρο. Ναι. Έτσι. Μας είπανε. Και παρελθοντικό μπορείς να το πεις. Μας είπανε, θα μας ξαναπούνε. Και πάει λέγοντας. Δεν ξέρω αν παρακολούθησες σήμερα αυτά που γίνανε με την παρέλαση σε διάφορα σημεία. Να μου πεις λίγο την άποψή σου. Πιστεύεις ότι ήταν προσβολή αυτό που έγινε ή λες, ξέρω εγώ, όχι, καλά έκαναν, ξέρω εγώ, και τη διακόψανε? Κοίταξε, σαν πράξη δεν μπορείς να την εξετάσεις, μάλλον δεν μπορείς να εξετάσεις ένα γεγονός μόνο σαν γεγονός. Γιατί αυτό το γεγονός έχει μία αρχή, μία μέση και εύχομαι και ένα τέλος. Πρώτα απ' όλα, εγώ διαφωνώ κάθετα με τις δηλώσεις των κυβερνώντων ότι μία μικρή μερίδα ανθρώπων, μία ομάδα ακραίων κτλ. Δεν υπάρχει ούτε ομάδα ακραίων ούτε μερίδα μικρή. Υπάρχει ο λαός που εξανίσταται δικαίως και έχουμε φτάσει σε ένα σημείο γιατί και εγώ αισθάνομαι εγκλωβισμένος από παντού και διαμαρτύρεσαι με την κάθε ευκαιρία. Όποτε σου δίνεται δημόσιο βήμα, διαμαρτύρεσαι. Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που δεν μπορεί κανείς να απομονώσει μία μερίδα ανθρώπων, ακραία στοιχεία, να τα χρήσει ακραία στοιχεία και να πει ότι αυτοί προκαλούν τις φασαρίες. Υπάρχουν και αυτοί, αλλά ο λαός αυτή τη στιγμή είναι ένα πράγμα. Και καλό θα είναι, ακόμη και μέσα από τα ακραία στοιχεία, από τις ακραίες εκδηλώσεις, να μην μας φέρουν σε σημείο να στραφούμε ο ένας ενάντια στον άλλον. Αυτό είναι το τελευταίο όπλο που έχει εξουσία απέναντι σε έναν εξοργισμένο λαό. Να στρέψει τον έναν ενάντια στον άλλον. Νομίζω ότι είναι πολύ σωστή η άποψή σου. Απλά άκουσα διάφορες γνώμες σήμερα. Ας πούμε ότι τι κάνανε, ξέρω εγώ, διαλύσανε την παρέλαση που αυτό είναι κάτι, ξέρεις. Δεν είναι απλά μια πορεία που πας, ξέρω, και πάνε οι αναρχικοί, ας πούμε, το πω έτσι, και τη διαλύουνε. Είναι κάτι που μιλάει για κάποιους ανθρώπους που πολεμήσανε. Αλλά κάποιοι λένε κάτι άλλο, ότι καλά τους κάνανε. Γι' αυτό σε ρωτάω. Κοίταξε, το καλά τους κάνανε είναι η έκφανση μιας κατάστασης. Δηλαδή, συνέβη αυτό στην παρέλαση, αλλά ποιος έχει αναρωτηθεί για τα αίτια? Από τους κυβερνώντες. Δηλαδή, εγώ ακούω τους ανθρώπους που αντιπροσωπεύουν την εξουσία και την κυβέρνηση αυτή τη στιγμή να μιλούν για το συγκεκριμένο γεγονός. Η αφετηρία, ποια είναι? Δηλαδή, γιατί συνέβη αυτό? Δεν πρέπει να εξετάσουν αυτούς τους λόγους? Εγώ μπροστά μου δεν μπορώ να δω σε καμία πορεία και σε καμία διαμαρτυρία δεν μπορώ να δω ομάδες ανθρώπων. Δεν θέλω να δω ούτε τους ακραίους, ούτε τους αναρχικούς, ούτε τους πασοκτζίδες, ούτε τους νεοδημοκράτες. Εγώ μπροστά μου βλέπω ανθρώπους, βλέπω λαό. Ό,τι και να είσαι, ό,τι και να ψηφίζεις, σε όποιον ιδεολογικό χώρο και να ανήκεις, σου έρχεται η έκτακτη σφορά, αυξάνονται τα αγαθά γύρω σου. Δηλαδή, πρώτα απ' όλα είσαι ένας άνθρωπος που προσπαθεί να ζήσει. Και αμέσως μετά έρχεται η ανάγκη της ιδεολογίας να ανήκεις κάπου. Αυτή τη στιγμή νομίζω ότι πρέπει να είμαστε όλοι μαζί. Έτσι ακριβώς είναι. Και όχι να τα βλέπουμε έτσι κομματικά τα πράγματα, γιατί δεν είναι έτσι. Αυτή τη στιγμή το πολιτικό σύστημα έχει ξεγυμνώσει τον εαυτό του. Δηλαδή δεν μπορεί κανείς να κρυφτεί. Όταν διατείνονται ότι θα προσπαθήσουν να σώσουν τη χώρα και δίνουμε μαζί όλοι έναν αγώνα. Όχι, δεν δίνουμε όλοι μαζί έναν αγώνα. Εμείς δίνουμε τον αγώνα.
και κάποιοι προσπαθούν να διαχειριστούν τους καρπούς του δικού μας αγώνα. Δηλαδή δεν είναι αγώνας να στερούμε εγώ πράγματα επειδή κάποιοι διαχειρίστηκαν λάθος αυτή τη χώρα και να έτσι, ζητάνε ακριβώς. Μένας ευθύνες. Έτσι ακριβώς είναι. Και ελπίζω να μην σας χαλάμε τη διάθεση έτσι, που το πάμε. Δεν το πάμε πολιτικά, όπως μου λέει εδώ πέρα ο φίλος μας ο Τόλης, ο παραγωγός του Mood Radio, ο Μπαλαντέρ. Δεν είναι ότι το πάμε πολιτικά, είναι απλά ότι κάποια πράγματα πρέπει να τα πούμε. Και εφόσον και η μέρα σήμερα το επιτρέπει και έχουν συμβεί κάποια γεγονότα, γιατί να μην τα αναφέρουμε. Κοίταξε, για μένα δεν είναι θέμα πολιτικής, είναι θέμα, είναι στάση ζωής. Έτσι. Δηλαδή, τα τελευταία 15-20 χρόνια ζήσαμε όλοι την απόλυτη νάρκωση. Νάρκη, είναι που την έχουμε πατήσει και άστο. Ζήσαμε πίσω από δάνεια, πίσω από κάρτες, πίσω από μια ευημερία που ήταν πλασματική. Ευθυνόμαστε ως ένα βαθμό. Αλλά όμως αυτή τη δυνατότητα δεν τη δημιουργήσαμε εμείς στον εαυτό μας. Κάποιοι μας την πρόσφεραν. Δηλαδή όταν εσύ έχεις τη δυνατότητα να πάρεις 5 δάνεια και άλλες 5 κάρτες, εσύ είσαι σόφρον αν δεν επιλέξεις και τα 5, επιλέξεις το 1, τα 2 που ενδεχομένως να έχεις και ανάγκη. Αλλά όταν σου το επιτρέπουν και σε πιέζουν οι ίδιες οι τράπεζες που σου λένε πάρε κάρτα, κάποτε μας παίρναν τηλέφωνο για να αγοράσουμε κάρτες. Ναι. Δηλαδή αυτό είχε γίνει κάποια στιγμή κοινός τόπος. Και ξαφνικά τώρα σου λένε ότι εσύ φταίες γιατί εσύ οδήγησες. Σαφώς ο λαός έχει ευθύνες, αλλά το μεγάλο κομμάτι της κατρακυλίας δεν είναι ευθύνη του λαού. Δηλαδή εμείς ουσιαστικά ακολουθήσαμε μία λογική που η εκάστοτε κυβέρνηση έλεγε ότι όλα είναι τέλεια. Λεφτά υπάρχουν. Όλα είναι τέλεια. Το θέμα είναι το πού είναι. Να σου το πω διαφορετικά. Σε μια, δηλαδή, ας το μεταφέρουμε στο επίπεδο μιας οικογένειας. Εάν ο πατέρας σου στην οικογένειά σου σου λέει: παιδί μου, όλα είναι καλά. Και λεφτά έχουμε και βγες. Ναι. Αυτά τα κάνεις. Να φας, να κεράσουμε τον κόσμο, πάρε αυτοκίνητο. Μια χαρά, έχουμε λεφτά, παιδί μου. Κάνε τη ζωή σου. Είναι ο πατέρας σου. Είναι ένας άνθρωπος που έχεις εμπιστευτεί. Δεν θα τον πιστέψεις. Εννοείται. Όταν σου λένε όμως, βέβαια, ξέρω εγώ ότι ακούς και γενικότερα, όχι μόνο τον πατέρα, όταν ακούς, ξέρω εγώ, ξέρεις κάτι, όπως το είπες, υπάρχουν χρήματα, λεφτά υπάρχουν, και εσύ τι θα κάτσεις να κάνεις. Θα πεις, ωραία. Εντάξει, αφού υπάρχουν, κάτσε να πάω κι εγώ να καταθέσω κάτι. Ναι. Κατάλαβες. Ναι, η μοναδική ευθύνη για μένα σε ό,τι αφορά σε εμάς είναι ότι δεν μπορεί ο Καραμανλής να λέει δεν υπάρχουν λεφτά και ο Παπανδρέου να λέει υπάρχουν λεφτά και εμείς να πιστεύουμε ότι η αλήθεια βρίσκεται στον Παπανδρέου. Γιατί ήταν δύο εντελώς ακραίες μεταξύ τους απόψεις και εμείς επιλέξαμε την εύκολη λύση. Ξέρετε, είναι κάτι που είχε πει ο Βολτέρος και το έχω και στην παράσταση φέτος. Νομίζω ότι ο λαός, εμείς δηλαδή, έχουμε κάνει ένα λάθος στη ζωή μας. Το μόνο λάθος. Δεν αναζητούσαμε ποτέ το αναγκαίο για τη ζωή μας, αναζητούσαμε το ιδανικό. Δηλαδή, δεν θέλαμε να έχουμε ένα σπίτι, θέλαμε να έχουμε και ένα εξοχικό. Δεν μας ενδιαφέρει να έχουμε ένα αυτοκίνητο, θέλαμε να είναι τζιπ. Εκεί κάναμε λάθος. Αλλά όμως αυτό βασίζεται σε ένα ανθρώπινο ελάττωμα που λέγεται ματαιοδοξία. Και υπάρχει εγκατεστημένη στις ψυχές όλων μας. Το βαρύναμε. Να μην το βαρύνουμε κι άλλο. Ωραία, όχι, αλλά εγώ θέλω να ακούσω την άποψή σου. Και μ' άρεσε πάρα πολύ, πρέπει να πω. Και από ό,τι βλέπω, άρεσε και στον κόσμο. Γιατί λέει, δώσε Γιώργο και συνέχισε και πέστα. Και να σας πω ότι δεν θα μείνει εδώ η συζήτηση, γιατί έχουμε να μάθουμε πολλά για τον Γιώργο. Θα μας πεις για την παράσταση να σας πω. Που έρχεται και που θα έρθουμε κιόλας εννοείται και ο κόσμος μας ακούει, πρέπει να πάει οπωσδήποτε. Θα πούμε όμως και άλλες, θα πούμε και άλλες πτυχές του Γιώργου. Πάμε να συνεχίσουμε με το κομμάτι που λέγαμε, γιατί είναι πολύ επίκαιρο. www.moodradio.gr. Εσύ Γιώργο, αν θα μπορούσες να αλλάξεις τον κόσμο, αν θα μπορούσες, τι θα άλλαζες? Αυτό είναι πολύ σύνθετη ερώτηση. Πολλά πράγματα θα ήθελα να αλλάξω. Αλλά επειδή δεν είμαι δημοκρατικός άνθρωπος, θα ήθελα να ρωτήσω κι άλλους. Μην πάρω εγώ την πρωτοβουλία. Να σου πω κάτι. Εγώ θα ήθελα να αλλάξω τη λογική που υπάρχει μέσα στα κεφάλια μας και δεν ξέρω πότε ακριβώς μας την εγκαθιστούν. Του φόβου. Είτε αυτός είναι φόβος για ένα Θεό που δεν έχουμε δει ποτέ, που θα σε τιμωρήσει αν δεν είσαι καλός άνθρωπος. Είτε για το φόβο της εξουσίας που θα σε φορολογήσει αν είσαι νόμιμος. Θα ήθελα να αλλάξω πράγματα τα οποία θα μας κατήφθηναν πιο πολύ στη λογική της αγάπης για τον συνάνθρωπό σου. Δηλαδή την ομαδικότητα. Γιατί σε μικρές κοινωνίες, ας πούμε στην κοινωνία των ηθοποιών, φίλοι, καλλιτέχνες μεταξύ τους δουλεύουν πάρα πολύ ωραία, φτιάχνουν πράγματα.
αυτό που λέγει και ο Σαββόπουλος, γράφουν ιστορία οι παρέες. Σε μεγαλύτερο επίπεδο δεν καταλαβαίνω γιατί δεν γίνεται. Δεν υπάρχει αυτή η σύμπνοια. Ενδεχομένως να άλλαζε αυτό, να έκανα λίγο τον κόσμο πιο θετικό. Πιο θετικός ο κόσμος, λοιπόν. Ναι, ξέρεις, τα παιδάκια θεωρούν τους πάντες εν δυνάμει φίλους τους μέχρι να τους κάνεις κάτι. Οι ενήλικες θεωρούν τους πάντες εν δυνάμει εχθρούς τους μέχρι να τους κάνουν κάτι και να γίνουν φίλοι. Νομίζω ότι αυτό το πράγμα θα ήθελα να αλλάξω. Δηλαδή να θεωρείς τους πάντες καλούς, γιατί τουλάχιστον θα κερδίσεις λίγο χρόνο μέχρι να. Και λιγότερη αρνητική ενέργεια. Δηλαδή είναι. Έρχεσαι, πας να δώσεις μια συνέντευξη, ας πούμε, σε δύο ανθρώπους που δεν τους ξέρεις. Γιατί να θεωρείς ότι είναι αρνητικά προσκύμενοι. Είναι δύο φίλοι μου που απλά δεν τους έχω γνωρίσει ακόμα. Σωστός. Αν μου κάνουν κάτι, θα πω ναι, εντάξει, δεν, αυτό. Αλλά να ξεκινάς θετικά. Ωραία. Αυτό θα το άλλαζα. Αυτό είναι που θα άλλαζε ο Γιώργος. Εσείς τι θα αλλάζατε στον κόσμο, αν μπορούσατε βέβαια. Λοιπόν, δεν θα σας αφήσουμε παραπονεμένους, γιατί μου ζητάτε περισσότερο Γιώργο. Και εγώ τον έχω εδώ πέρα για να σας τον δώσω. Εντάξει, όχι ολοκληρωτικά, μην περιμένετε, γιατί βλέπω εδώ πέρα πολύ πληθυσμό και λέει διάφορα. Θα μεταφέρω τα μηνύματα σε λίγο. Όπως έχουμε, θέλω να μου πεις λίγα πράγματα για σένα. Ας πούμε, πού μεγάλωσες. Στη Λιβαδιά. Στη Λιβαδιά. Ναι. Όχι τη Λιβαδιά του τραγουδιού. Αυτό που δεν ξέρουν πάρα πολύ είναι ότι αυτό το τραγούδι δεν αναφέρεται στη Λιβαδιά Βιωτίας. Υπάρχει ένα χωριουδάκι έξω από την Τρίπολη που λέγεται Λιβαδιά. Και εγώ ανήκω σε αυτούς. Αυτό το ξέρεις, την πλειοψηφία, ναι, που δεν το ήξερε. Το μαθαίνω τώρα. Είδες, να, τρίβια. Θα φύγετε πιο σοφοί άνθρωποι. Πώς μπήκε η ηθοποιία στη ζωή σου? Λοιπόν, δεν έχει μπει ποτέ η ηθοποιία στη ζωή μου. Ποτέ. Θα σου πω κάτι που πιθανότατα, μάλλον δικαίως τον μπερδεύει ο κόσμος. Αυτή η βάση περιπτώσει που με ξέρουν ή συναναστρέφομαι. Δεν είμαι ηθοποιός με την έννοια να έχω παρακολουθήσει μαθήματα σε σχολή υποκριτικής κτλ. Έχω δουλέψει σαν ηθοποιός. Είναι πολύ διαφορετικό. Δηλαδή, εγώ ξεκίνησα κάνοντας stand-up, σαν χόμπι. Έγραφα κείμενα και μάλιστα ποτέ δεν ήθελα να ανέβω και στη σκηνή. Δεν είχα τέτοιο πάθος. Την πρώτη φορά που είδα stand-up, βρήκα την επικεφαλής του Comedy Club και είπα: ξέρετε, γράφω κείμενα. Που όντως έγραφα να σας τα δώσω, να τα μοιράσετε στους κωμικούς κτλ. Αφιλοκερδός. Και μου είπε: δυστυχώς αυτό δεν γίνεται. Αν θες, ανέβα στη σκηνή. Και το έκανα και έτσι ουσιαστικά από χόμπι ξεκίνησα. Έκανα άλλη δουλειά εντελώς. Ναι. Ξεκίνησα να κάνω δειλά-δειλά stand-up. Και κάποια στιγμή, όταν έπαιζα στο House of Art, μας πήραν τηλέφωνο από το. Μας είδαν σε μια παράσταση οι άνθρωποι του Antenna που στείλαν ένα sketch show. Μας πρότειναν να επιμεληθούμε τα ξένα κείμενα που είχαν ήδη μαζί με κάποια δικά μας και να παίξουμε κιόλας. Πέρασα ένα δύσκολο διάστημα και πάλι δεν ήξερα αν θέλω να κάνω, να παίξω. Εγώ αισθάνομαι ασφαλής μόνο όταν γράφω και αυτό το διασκεδάζω απόλυτα. Τα υπόλοιπα τα απολαμβάνω πολύ λιγότερο. Για μας είναι χαρά μας όμως να σε απολαμβάνουμε, ξέρεις, και στις οθόνες αλλά και επί σκηνής. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Κοίτα, το stand-up το απολαμβάνω. Δηλαδή, αν μπορούσα να ζήσω μόνο από το stand-up, θα το έκανα. Με πολύ μεγάλη χαρά. Αλλά ποτέ δεν ήθελα να. Δεν κυνήγησα ρόλους, δεν πήγαινα σε casting, δεν έχω τη δυνατότητα να κάνω ρόλους. Έχω κάνει μικρά πράγματα με πολύ μεγάλη ευθύνη και επιφυλακτικότητα, πάντα ρωτώντας αυτούς οι οποίοι μου πρότειναν να τα κάνω, γιατί. Τους εξηγούσα την κατάστασή μου να ξέρουν ότι μην μπλέξουν με κάποιον ο οποίος είναι ανεπαρκής, γιατί υποκριτικά είμαι ανεπαρκής. Δεν μπορώ να στηρίξω ένα ρόλο. Το να κάνω κάτι μικρό ή κάτι εύκολο, που εντάξει και κατά τη γνώμη μου τίποτα δεν είναι εύκολο αν θες να το κάνεις καλά, μπορώ. Αλλά ηθοποιός δεν είμαι. Δηλαδή, αποποιούμε δηλαδή την. Δηλαδή αφορμή, ας πούμε, για το stand-up comedy ξεκίνησε από το ότι είπαν ότι ανέβασες στη σκηνή, ας πούμε, έτσι ξεκίνησε. Είδα μια παράσταση σαν θεατής, το είδος το ήξερα. Γιατί γενικότερα έβλεπα και σε ταινίες και κάποιοι φίλοι μου είχαν δώσει βιντεοκασέτες. Το είδος το ήξερα. Δεν είχα δει ποτέ live. Το stand-up, όπως και το θέατρο, όπως και πολλά άλλα πράγματα που είναι φτιαγμένα να τα βλέπεις ζωντανά, στην τηλεόραση δεν λειτουργούν, χάνουν. Το είδα λοιπόν live και έπαθα πλάκα. Λέω, τι είναι αυτό, τι ωραίο πράγμα είναι αυτό. Ένας άνθρωπος μιλάει στον κόσμο, τους λέει τα αστεία του, ο κόσμος γελάει. Γίνονται μία παρέα, χωρίς να χρειάζεται να συστηθούν, ανώδυνα, εύκολα. Εύκολα ως προς τη διαδικασία. Δηλαδή, yeah, ανεβαίνεις, σου λένε, για να σε ακούσουμε, φίλε, πες μας τα αστεία σου. Και μου γεννήθηκε η επιθυμία να γράψω για αυτούς τους ανθρώπους. Δεν ήθελα ποτέ να ανέβω στη σκηνή. Η απουσία όμως δυνατότητας να ανέβω, να τα πάρουν αυτά τα κείμενα τα δικά μου άλλοι άνθρωποι, με ανάγκασε να ανέβω εγώ στη σκηνή. Με ανάγκασε. Πέρασε ένα καλοκαίρι. Γιατί όταν πήγα και είδα την παράσταση, τέλειωνε η σεζόν. Πέρασε ένα καλοκαίρι σκεφτόμενος αν θέλω να το κάνω, αν θα μπορούσα, αν θα ήμουν καλός. Και λέω, ας το δοκιμάσω.
άγνοια κινδύνου έχω. Άρχισα, έγραφα. Όντως τον Οκτώβριο πήγα. Έκανα ένα δοκιμαστικό. Μου είπανε, έχεις 5 λεπτά να ανέβεις να παίξεις. Και από εκεί και πέρα εντάχθηκα στην ομάδα. Και έκτοτε νομίζω ότι είμαι λίγο σαν το Forrest Gump. Το ένα έφερε το άλλο. Κοίταξε να δεις, εγώ δεν ξέρω κιόλας, αλλά πριν από εσάς δεν είχα δει ή παρακολουθήσει startup comedy, έτσι. Ναι. Στην ουσία μέσα από εσάς εγώ τα άρχισα να τα βλέπω αυτά και να τα απολαμβάνω. Τα είχα δει στην οθόνη, αλλά στο εξωτερικό, έτσι. Και βλέπω ότι έλεγα μάλλον γιατί να μην υπάρχει κάτι τέτοιο εδώ στο χώρο μας, ξέρω εγώ, στην Ελλάδα, δεν ήξερα αν υπήρχε. Τώρα που υπάρχει. Γιατί εγώ έτσι το βλέπω, ότι ναι, τώρα ξεκινάει, ξέρω εγώ, μαζί με σένα και θα πω και για άλλα άτομα που, είναι, που έχετε συνεργαστεί. Ποια είναι η απήχηση του κόσμου σε αυτό, στο stand-up comedy? Κοίτα, είναι λίγο μουδιασμένη, να το πω, για δύο λόγους. Από τη μία, ο κόσμος το φοβάται αυτό το είδος, γιατί θεωρεί ότι είναι το είδος όπου θα πας και θα σε προσβάλλει ο κωμικός, θα σε πειράξει, θα σε ανεβάσει πάνω στη σκηνή, θα σου βάλει ένα μικρόφωνο να μιλήσεις, που δεν είναι έτσι. Αυτό είναι το κακό stand-up. Υπάρχουν πάρα πολλοί που το έχουν κάνει στην Ελλάδα. Ουσιαστικά έχουν δώσει κακό όνομα, γιατί επειδή δεν είναι ευρέως γνωστό το είδος, εάν το δεις μία φορά και το δεις στην κακή του εκδοχή, κλειδώνεις ότι έτσι γίνεται, άρα είναι κάτι κακό και δεν θα πάω να το ξαναδώ. Και ο δεύτερος λόγος της μη μαζικής προσέλευσης είναι γιατί δεν είναι ένα είδος το οποίο έχει περπατήσει στην Ελλάδα για πάρα πολλά χρόνια. Υπάρχει σχεδόν μία 20ετία, αλλά δεν υπήρχε μαζικά. Για πολλά χρόνια υπήρχε μόνο ένα comedy club. Επίσης δεν υπάρχουν πάρα πολλοί κωμικοί που να κάνουν μόνο αυτό. Νομίζω ότι είμαι ένας από τους 2-3 που δεν έχουμε κάποια άλλη καλλιτεχνική ενασχόληση. Δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλοί ηθοποιοί που θέλουν να κάνουν ή προσπαθούν να κάνουν, αλλά το βλέπουν σαν πάρεργο. Και πολύ καλά κάνουν, γιατί ένας ηθοποιός θέλει να παίξει στο θέατρο, θέλει να κάνει ρόλους. Άρα το stand-up μπαίνει σε δεύτερη μοίρα. Συνεπώς, εάν τη μία χρονιά κάνεις stand-up και την επόμενη έχεις ρόλο στο θέατρο, δεν θα κάνεις stand-up. Οπότε στερείς τον εαυτό σου από ένα σύνολο έτσι κι αλλιώς μικρό. Είμαστε λίγοι αυτοί που κάνουμε μόνο stand-up. Λίγοι και καλοί πάντως. Δεν ξέρω, λίγοι και καλοί δεν ξέρω. Ούτε θέλω να. Γιατί και εγώ έχω πολλά πράγματα που θέλω να κάνω στο μέλλον και πάνω στο stand-up. Το μόνο σίγουρο είναι ότι έχω σεβαστεί το ότι έχω τη δυνατότητα να το κάνω σε θέατρο και όχι σε μπαρ ή μουσική σκηνή. Γιατί ήθελα να αυτός που θα έρθει να το δει να αισθανθεί ασφαλής. Όχι ότι θα τον πειράξω, όχι ότι θα κατέβω κάτω. Δεν το κάνω, δεν το έκανα ποτέ. Και θεωρώ ότι στο θέατρο το stand-up βρίσκεται στο φυσικό του χώρο. Γιατί είναι ένα θεατρικό είδος. Το stand-up δηλαδή στην ελληνική του μορφή είναι ο επιθεωρησιακός μονόλογος. Που ήταν πάντοτε το φιλέτο της επιθεώρησης. Ναι. Δηλαδή οι κωμικοί, οι μεγάλοι κωμικοί έκαναν το μονόλογο και ο κόσμος αυτό περίμενε. Τα σκετσάκια, τα μπαλέτα και τα τραγούδια ήταν το πλαίσιο. Αλλά ο μονόλογος ήταν η ουσία της επιθεώρησης. Πολύ ωραία. Εμένα, εγώ πάντως έχω να σου πω ότι εντάξει, δεν μπορώ να φέρω πιο μεγάλη άποψη. Αλλά ανυπομονώ για την επόμενη Παρασκευή που ξεκινάει κάποια παράσταση και θα μιλήσουμε γι' αυτό στη συνέχεια. Ναι. Και θα δώσουμε και προσκλήσεις για το κόσμο που μας ακούει. Ο Γιώργος λοιπόν πρέπει να σας πω ότι θέλει να δώσει στους ακροατές του Mood Radio κάποιες προσκλήσεις για την παράσταση της Παρασκευής. Θα σας πούμε λεπτομέρειες και στη συνέχεια. Πάμε να συνεχίσουμε κομμάτι και επιστρέφουμε. www.moodradio.gr. Πάντα εδώ παρέα με τον Γιώργο Χατζηπαύλου αλλά και με τον Απόστολο Κρυώτη, παρακαλώ, που κάπου τριγυρνάει μέσα στο σπίτι, μέσα στο χώρο. Κάθε σαν να με ένα κάρβο να πάει πέρα, εδώ, πέρα. Να τσιμπήσεις πήγε έτσι. Έτσι, αγόρι μου, αυτά είναι. Έτσι. Μετά θα τσιμπήσουμε κι εμείς κάτι, δεν γίνεται. Κοίτα, σου είπα, εγώ είμαι από τη Λιβαδιά. Τα καλέσματα για μένα είναι με φαγητό. Άμα δεν έχει φαγητό, όπως δεν είμαι επίσης, άμα το τραπέζι δεν έχει κρέας, δεν έχει φαΐ. Λοιπόν, κάτι θέλεις να πεις για το κομμάτι που πρόκειται να ακούσουμε? Ναι, λοιπόν, αυτό είναι το αγαπημένο μου κομμάτι αυτή την εποχή. Είναι η κολεκτίβα μαζί με την Κατερίνα Τιτσάβαλου. Το Αγάπη είναι να μένεις. Εγώ το κομμάτι το ήξερα και πριν. Και το είπα επειδή τα παιδιά τα ξέρω, το Θανάση. Πολύ ωραία. Και την Κατερίνα την ξέρω. Με την Κατερίνα γνωριζόμαστε χρόνια και της είπα ότι το κομμάτι έχει γίνει αυτό που έπρεπε να γίνει. Μ' άρεσε και πριν, αλλά το λάτρεψα τώρα. Δεν ξέρω, μ' αρέσει πάρα πολύ. Είναι, μάλλον πήρε το κομμάτι αυτό που του έλειπε. Ναι. Κάτι από γυναικείο συνέστημα, να το πω. Να μην μπαίνει αυτό, ξέρεις, γιατί να αρχίζω πάλι για τις γυναίκες. Όχι, δεν θέλω. Όχι, και εξιστεί. Η Κατερίνα έχει φοβερή φωνή και φοβερό συνέστημα και
ανήκει στην κατηγορία των ανθρώπων, και εγώ το εκτιμώ πάρα πολύ, που οτιδήποτε καινούργιο ετοιμάζονται να κάνουν έχει έμφυτη την αμφιβολία. Και αυτό είναι που σε κάνει να προσπαθείς περισσότερο για να βγάλεις. Και να βγαίνει και καλύτερο το αποτέλεσμα. Ακριβώς. Ακριβώς. Να φοβάσαι την υπερβολική σιγουριά. Εγώ αυτό φοβάμαι. Ωραία. Μιας και σας αρέσει το κομμάτι, και μας αρέσει και εμάς εννοείται, εμείς το έχουμε λατρέψει κιόλας. Θέλεις να τα αφιερώσεις κάποιο κομμάτι? Σε όλους όσοι αγαπάνε, και ελπίζω να. Και αυτοί, μάλλον σε αυτούς που δεν αγαπάνε, για να αγαπήσουν. Πολύ ωραία αφιέρωση, τα ακούσατε. Και σε λίγο να σας πούμε ότι ερχόμαστε και με τρόπους επικοινωνίας, αλλά και με μία έκπληξη, ένα δωράκι εδώ από τον Γιώργο. Γεμάτια χέρια ή θα δει, έτσι. Όχι, βέβαια. Πάμε όμως να ακούσουμε το κομμάτι. Αφιερωμένο σε αυτούς λοιπόν που δεν αγαπάνε. Παιδιά, καλό είναι να αγαπάμε. Πάμε να τα ακούσουμε. Από το ένα κομμάτι που είναι νομίζω φοβερό, πηγαίνουμε σε ένα ακόμα καλύτερο. Εξίσου καλύτερο, μάλλον. Εξίσου καλό. Το είπα σωστά. Mm-hmm. Το κατάφερα. Θες να μας πει πώς λέγεται το κομμάτι που θα ακούσουμε τώρα? Το κομμάτι, πώς λέγεται, Αποστόλη, το κομμάτι? Πώς. Μάλλον είναι αργά για καληνύχτα. Λοιπόν, είναι σε στίχους, σε ερμηνεία, μουσική από τον Απόστολο Αγκριώτη. Και παραγωγή. Και παραγωγή, παρακαλώ, με διορθώνει. Μια δουλειά σε έναν άνθρωπο δεν έδωσες. Όλα τα έκανες. Δηλαδή, πάρε κάποιον να σε βοηθήσει. Δηλαδή, να δώσεις μια δουλειά σε έναν άνθρωπο. Αυτή δεν βγάζει, γι' αυτό. Άμα έβγαζε, θα έδινε. Καλά. Δεν ξέρω αν τον ακούει. Πρέπει να ακούγεις από το βάθος εδώ μεταξύ. Εγώ στα ακουστικά μου τον ακούω πολύ καλά. Α, ακούγεις από το βάθος όμως, αλλά ακούγεσαι μια χαρά. Κάτι ήθελα να πω. Α, ναι, πριν ακούσουμε το κομμάτι, να πούμε ότι για το δώρο που λέγαμε πριν. Mm-hmm. Θες να μας πεις τι δώρο είναι αυτό? Να σας πω, λοιπόν, την Παρασκευή, τη συγχαίρω με αυτή τη λέξη, γιατί είναι πολύ τυπική, αλλά έχω πρεμιέρα στο θέατρο και για μένα η κανονική πρεμιέρα είναι αυτή, είναι η πρώτη μέρα που ξεκινάς τις παραστάσεις, όχι οι επίσημες και τα λοιπά που γίνονται για τους ανθρώπους της υποχρέωσης. Που καλό είναι, γιατί εντάξει, είναι και άνθρωποι οι οποίοι δεν μπορούν να έρθουν επειδή δουλεύουν Παρασκευή και Σάββατο. Την Παρασκευή, λοιπόν, ξεκινάω τις παραστάσεις στο θέατρο Παραμυθίας με την παράσταση Δύσκολα τα πράγματα. Είναι ένας κωμικός μονόλογος. Να πω τώρα ή να τα πούμε μετά, να πω το δώρο? Για να ξέρει ο κόσμος τι θα δει. Θέλω να πούμε την παράσταση πρώτα. Να πούμε. Ναι. Γιατί μπορεί κάποιος να μην του αρέσει και να μην στείλει μήνυμα. Ναι. Θα δώσουμε τρεις διπλές προσκλήσεις για αυτή την παράσταση. Άρα να πούμε τι είναι αυτή η παράσταση. Λοιπόν. Πήρα εγώ πρωτοβουλία από μόνος μου. Όχι, καλά έκανες. Καλά έκανες. Σου είπα, θα παίρνεις πρωτοβουλίες και θα λες ό,τι θες στον αέρα. Όχι, ξέρεις τι. Θέλω να πω ότι ακριβώς είναι, γιατί όντως κάποιος μπορεί να μην ενδιαφέρεται να το δει και γιατί να μην ξέρει. Πάμε λοιπόν να ακούσουμε τι παράσταση είναι, τι παράσταση πρόκειται να δούμε. Λοιπόν, εμένα μου αρέσουν πάρα πάρα πολύ τα καθημερινά θέματα τα οποία αφορούν στα ζευγάρια. Πάρα πολύ. Είναι οι άντρες και οι γυναίκες σε πρώτη φάση, οι άντρες, οι γυναίκες και τα παιδιά τους, οι πεθεροί, οι πεθερές, οι μαμάδες. Αυτό είναι ένα κομμάτι της παράστασης. Είναι ένας μονόλογος κωμικός που ασχολείται αφενός με το τι συμβαίνει στον κόσμο γύρω μας, όχι βαριά όμως. Γιατί εγώ θεωρώ ότι όσο άσχημα πράγματα και αν γίνονται γύρω μας, έχουν και μια αστεία πλευρά, αρκεί να τις καλύψεις λίγο και να τη δεις. Επίσης, η ζωή μας μέσα από αυτή την κρίση πώς είναι, πάντα χιουμοριστικά. Και τώρα θέματα με τα οποία έχω καταπιαστεί φέτος είναι οι ενοχλητικοί άνθρωποι, που υπάρχουν πάρα πολύ στη ζωή μας. Τύποι ανθρώπων ενοχλητικοί. Αρκετοί, θα έλεγα. Πάρα πολύ. Φάρσες που μπορείς να κάνεις με σενάριο όμως. Θέματα τα οποία πάντοτε με απασχολούν, τα τατουάζ που είναι με κινέζικα ιδεογράμματα και ποτέ δεν ξέρεις τι γράφουν. ο γάμος, όλη η διαδικασία. Ναι, αυτό το πράγμα. Αυτό ξέρεις προφανώς τι γράφει, γιατί είναι καλλιγραφικά, δεν είναι ιδεογράμματα. Τα ιδεογράμματα πώς ξέρεις ότι δεν γράφουν εδώ κάνουμε τατουάζ? Άμα στο κάνει άλλο στα κινέζικα, δεν ξέρεις. Πες ότι ο Κινέζος, ας πούμε, δεν. Είναι ένας κωμικός μονόλογος. Στην παράσταση όλη τη σεζόν κατά καιρούς θα έρχονται φίλοι, μουσικοί και ηθοποιοί που θα κάνουν διάφορα μέσα στην παράσταση. Θα παρουσιάζουν κάποια τραγούδια τους. Κάποιοι φίλοι από το stand-up comedy θα παρουσιάσουν δικούς τους μονολόγους. Μικρά κομμάτια σαν guest, φιλική συμμετοχή. Δεν πειράζουμε κανέναν στον κόσμο, δεν ενοχλούμε κανέναν από το κοινό. Το κοινό βλέπει, εμείς παίζουμε. Εντάξει, αν δεις κάπου στο κοινό μέσα εκεί την Παρασκευή ένα χεράκι να σηκώνει, θα είναι το δικό μου. Να μην πειράξετε άφοβα. Εγώ δεν πειράζω ποτέ κανέναν. Ουσιαστικά είναι ένας κωμικός μονόλογος για όλα όσα συμβαίνουν γύρω μας. Και αυτό το λέω πάντα επειδή μου αρέσει σαν ορισμός. Η κωμωδία είναι δράμα συγχρόνως. Δεν θυμάμαι ποιος το έχει πει, αλλά το θεωρώ εξαιρετικό. Οτιδήποτε γίνεται τώρα, σε λίγο χρόνο μπορείς να το δεις με μια πιο ανάλαφη ματιά. Και ουσιαστικά αυτό είναι η παράσταση. Όλα όσα γίνονται μας αγχώνουν και ξαφνικά μετά από καιρό τα βλέπεις και λες, ναι, ήταν αστείο.
Λοιπόν, για αυτή την παράσταση, κάθε Παρασκευή και Σάββατο θα παίζω μέχρι το Πάσχα στο Θέατρο Παραμυθίας. Τι ώρα? 9 και 4. 9 και 4 λοιπόν ξεκινάει. Είναι κοντά στο μετρό. Μετρό έχει μέχρι τις 2 Παρασκευή και Σάββατο, αν δεν κάνω λάθος. Οπότε βολεύει πολύ κόσμο. Γύρω στις 2 ώρες με διάλειμμα διαρκεί. Δικαιολογίες δεν έχετε, τα ακούσατε? Τα μέτρο μέχρι τώρα λειτουργεί, δεν έχει. Το λέω γιατί εντάξει, καλό είναι. Εσύ το λες, αλλά και εγώ να διευκρινίσω ότι δεν έχουν δικαιολογίες όμως. Α, δεν μπορώ γιατί μετά δεν θα μπορώ να γυρίσω. Δεν έχει. Θέλω να καλησπέρισουμε όμως και κόσμο. Να πούμε ότι θα δώσουμε για αυτή την παράσταση 3 διπλές προσκλήσεις για την Παρασκευή, για την πρεμιέρα. Λοιπόν, ακούσατε έτσι. 3 διπλές προσκλήσεις για την παράσταση. Δηλαδή, πού θα το βρείτε αυτό, έχει πείτε μου. Είναι το δώρο του Γιώργου για εσάς. Για να κερδίσετε όμως ο καθένας από μία διπλή πρόσκληση, τι πρέπει να κάνετε? Πρέπει να δώσετε το παρόν, ότι είσαστε εδώ, να ξέρουμε ποιοι θέλουν να μπουν στην κλήρωση. Η κλήρωση θα γίνει προς το τέλος της εκπομπής, μένουν 40 λεπτά. Προλαβαίνετε άνετα. Να καλησπέρισουμε όμως τον κόσμο. Κάποιους από τους ακροατές που μας ακούνε και δηλώνουν την παρουσία τους. Βέβαια. Λοιπόν, δεν ξέρω αν τώρα τα βλέπεις από εκεί. Καθόλου. Βλέπω. Λοιπόν, πρώτη λοιπόν, ποιον καλησπέρισουμε? Ποια μάλλον? Την Κάση. Κάση. Μα μου, ωραίο όνομα. Ωραίο όνομα, έτσι. Ωραίο όνομα. Από το Κασιανή. Δεν ξέρω, νομίζω πως ναι. Φαντάζομαι. Αλλά είναι ωραίο, έτσι. Δηλαδή, άλλο να πεις Κασιανή και άλλο να πεις Κάση. Γεια σου, Κάση. Το Κασιανή είναι ωραίο όνομα. Ωραίο είναι. Απλά ξέρεις, τώρα το έχουν κάνει, ξέρεις, τα ονόματα κάποιοι τα κάνουν σε συντομία, αλλά κάποια δεν πετυχαίνουν. Ναι. Λες άστο. Δηλαδή, άλλο είναι το χαϊδευτικό, ας το πούμε, το μικρό το όνομα, και άλλο είναι, ξέρεις, το κανονικό τους. Καμία σχέση με το άλλο. Ναι, προσπαθείς να μαντέψεις, εις Μάτιν βέβαια, αλλά ναι. Να καλησπέρισουμε τον κύριο Γρανάζη, ο οποίος είναι ο Τάσος. Γεια σου, Τάσο, κύριο Γρανάζη. Το παπαγαλάκι. Την τρελοδασκάλα μας, τη Ρένα την Κρανιώτου. Η οποία Ρένα κάνει εκπομπή κάθε Παρασκευή 2 με 4 στο μεσημεράκι. Την Άνση που μας ακούει. Πολλές καλησπέρες μας λέει. Δεν μπορεί να πει στο chat. Παιδιά, δεν πειράζει όσο δεν μπορείτε να πείτε στο chat. Μπορείτε να επικοινωνήσετε και μέσω Facebook ή μέσω MSN, μέσω email. Θα πούμε και τους τρόπους ξανά σε λίγο. Μας λέει κιόλας η Άνση ότι ο Χατζηπαύλου είναι απίστευτος. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχω κι άλλα εδώ πέρα μηνυματάκια. Δεν στα έχω πει. Γίνεται χαμός. Λοιπόν, να πούμε λίγο τρόπους επικοινωνίας. www.moodradio.gr. Είδες που το θυμάμαι? Αυτό είναι. Δηλαδή, πώς το μαθαίνεις? Είσαι πολύ γρήγορος πάντως και τα μαθαίνεις όλα, ξέρεις. Μην με ρωτήσεις δεύτερο, δεν θα θυμάμαι. Στο λέω αυτό. Μέχρι ένα. Λοιπόν, www.moodradio.gr. Εκεί θα βρείτε το chatroom της αρχικής μας σελίδας. Μπαίνετε απλά δίνοντας ένα nickname και αυτό είναι. Δεύτερος τρόπος επικοινωνίας είναι από το MSN που είναι moodradio@hotmail.com. Τρίτος τρόπος επικοινωνίας moodradio@gmail.com. Και για όσους δεν το ξέρουν, είναι ο γνωστός σε όλους, Google. Google. Το Google. Και για όσους δεν θέλουν με αυτούς τους τρόπους, υπάρχει και το Facebook, παιδιά. Όπου πιο απλώς μπορείτε να μου στείλετε ένα μηνυματάκι, ένα σαρδαμάκι και όλα γίνονται. Πάμε να ακούσουμε όμως το τραγούδι που λέγαμε από τον Απόστολο Ακριώτη. Μάλλον είναι αργά για καληνύχτα. www.moodradio.gr. Σας έχουμε συνηθίσει κάθε Παρασκευή να ακούτε ελληνικά κομμάτια. Λοιπόν, σήμερα θα παίξουν και δύο ξένα. Και μάλιστα το συγκρότημα που θα ακούσουμε τώρα το έχει ζητήσει ο Γιώργος. Ναι, είναι το αγαπημένο μου. Ever. Ever. Δεν μπορούσε να μην παίξει στην σημερινή εκπομπή. Ποιο κομμάτι είναι? Είναι το While My Guitar Gently Weeps. Και μπορώ να σου πω και την, που, τους Beatles, πότε τους πρωτοείδα και ουσιαστικά έπαθα, διαλύθηκε το σύμπαν. Για μου, πες, λέω. Μου, γιατί με ενδιαφέρει να ακούσω. Λοιπόν, εσείς δεν θα το θυμάστε γιατί είστε πιο νέοι από μένα, αλλά οι παλαιότεροι που μας ακούν μπορεί και να θυμούνται μια σειρά στην Net2, τότε δεκαετία 80, που λεγόταν «Τα καλύτερά μου χρόνια» με το Fred Savage. Ναι. Λοιπόν, η ιστορία είναι η εξής. Ένας μπαμπάς αφηγείται τα παιδικά του χρόνια τη δεκαετία του 60. Και όλη η δράση είναι τη δεκαετία του 60 τοποθετημένη. Σε ένα επεισόδιο λοιπόν ξεκινάει ως εξής. Λέει, το 1964 συνέβη κάτι στην Αμερική που άλλαξε την ιστορία της χώρας και του κόσμου. Κάνει cut και δείχνει ένα απόσπασμα από το Ed Sullivan Show που τραγουδάνε οι Beatles στο I Wanna Hold Your Hand. Και εκεί παγώνει ο χρόνος. Λέω, πήγαινα πέμπτη δημοτικού, λέω, τι είναι αυτό? Τι λέει τώρα? Έμεινα, ναι, άφωνος. Και πήγα την επόμενη μέρα στα δισκοπολία, έψαξα, βρήκα
Και από τότε το ένα, εμένα, γι' αυτό, αυτό μου αρέσει στην τέχνη, ότι το ένα φέρνει το άλλο, στην, στην καλή τέχνη. Δηλαδή, παίρνεις ένα δίσκο των Beatles, διαβάζεις ότι το εξώφυλλο το έχει φιλοτεχνήσει ο Τάδε, ή την παραγωγή έχει κάνει ο Τάδε. Ψάχνεις να βρεις τι άλλο έχει κάνει αυτός, έχει κάνει παραγωγή σε ένα άλλο συγκρότημα. Ή ότι το τραγούδι αυτό γράφτηκε από το Τάδε βιβλίο. Διαβάζεις το βιβλίο. Το Τάδε βιβλίο έχει πίνακες του Τάδε. Δηλαδή, είναι συγκοινωνούντα δοχεία και είναι ένα ταξίδι το οποίο δεν τελειώνει ποτέ. Ναι, το ένα ακολουθεί το άλλο. Πραγματικά. Και μιας που λέμε για το κομμάτι των Beatles που, που τη μιλήσει είναι το αγαπημένο σου κομμάτι ever. Όχι ever, το αγαπημένο μου κομμάτι ever από τους Beatles είναι το Hey Jude. Α, εντάξει. Αυτό είναι επίσης από τα αγαπημένα μου. Ωραία. Τι είδος μουσικής ακούς? Ροκ. Ροκ και όλα τα περιφερειακά. Όπως είπα και εκτός αρέσει δικός μας εσύ. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν. Ελληνικό, ξένο. Θέλω να μου πεις ποιο είδος μουσικής σε χαλαρώνει. Η κλασική μουσική. Ας πούμε, είσαι στο σπίτι. Λες τώρα θέλω να ακούσω λίγο τη μουσικούλα μου, να χαλαρώσω, να καθίσω. Σε τέτοια φάση. Η κλασική μουσική με χαλαρώνει πάρα πολύ. Και όταν λέω κλασική μουσική, δεν εννοώ μόνο τους κλασικούς συνθέτες. Τη φόρμα. Δηλαδή, θεωρώ εξαιρετικό συνθέτη κλασικό τον Μάικλ Νάιμαν, που έχει γράψει και πάρα πολλά soundtrack. Τον Φίλιπ Γκλάς, ο οποίος είναι άνθρωπος που έχει γράψει πάρα πολλά soundtrack. Η φόρμα που ακολουθούν αυτοί οι άνθρωποι είναι της κλασικής μουσικής. Και μάλιστα. Το πόσο πολυσχηδείς είναι αυτές οι προσωπικότητες φαίνεται γιατί ο Μάικλ Νάιμαν έχει συνθέσει Φίλε Αποστόλη και τον ύμνο του Champions League. Τα ακούς, Αποστόλη? Αυτό δεν το ήξερα. Ναι. Είναι, για να πούμε, είναι ο άνθρωπος που έχει, το, έχει γράψει το soundtrack της ταινίας The Piano και έχει γράψει και τον ύμνο του Champions League. Αυτό δεν το ήξερα, το μάθα και εγώ. Γενικά, ορχιστρική μουσική όταν θέλω να χαλαρώσω και μου αρέσει και όταν δουλεύω να ακούω ορχιστρική μουσική. Για να, επειδή οι στίχοι τραβάνε πάντοτε την προσοχή, μπερδεύουν το μυαλό. Η μουσική, η ορχιστρική είναι ότι καλύτερο. Ωραία. Θα σε ρωτήσω λοιπόν και το άλλο. Ναι. Όταν είσαι ερωτευμένος, τι μουσική ακούς? Τι κομμάτι θα ακούς, ας πούμε? Όταν είμαι ερωτευμένος, δεν θέλω να ακούω μουσική. Θέλω να ακούω τη φωνή της κοπέλας μου. Πολύ καλή απάντηση. Ναι. Πολύ... Δεν την έχω ξανακούσει αυτή. Να μου την έχει δώσει κανένας. Πολύ ωραία, μου άρεσε. Να σου πω κάτι. Όταν είσαι ερωτευμένος, δεν έχεις. Ανάγκη να ακούς και να βλέπεις τίποτα. Θες να βλέπεις μόνο τον άνθρωπό σου. Πολύ σωστός. Άλλωστε, άμα το σκεφτείς, τα πιο ερωτικά ποίηματα, οι πιο ωραίες ταινίες που αφορούν στον έρωτα, έχουν γίνει από ανθρώπους που το έκαναν αφού είχαν χωρίσει ή μέσα σε έναν πόνο. Δηλαδή, η τέχνη δεν υφίσταται μέσα στην ευτυχία. Κατά την ταπεινή μου γνώμη. Ή τέλος πάντων, η μεγαλειώδης τέχνη δεν υφίσταται μέσα στην ευτυχία. Δεν έχεις λόγο να εκφράσεις κάτι. Εσύ, φίλε μας Απόστολε, μια που σε έχουμε εδώ, είναι έτοιμος να το πει, τον βλέπω γι' αυτό. Έχει απόλυτο δίκιο. Γιατί τα μεγαλύτερα τραγούδια που, τα οποία έχουν γραφτεί, που μιλάνε για έρωτα, είναι από ανθρώπους που έχουν χωρίσει. Πώς να το πω, τα μεγάλα πνεύματα συναντιόνται. Ξέρεις, είναι κοινός τόπος. Είναι καταρχάς μια γενική αποδοχή. Δηλαδή, ο λόγος έκφρασης ποιος είναι? Μια στεναχώρια. Κάτι που θες να ξορκίσεις, να βγάλεις από μέσα σου. Ο Woody Allen έλεγε ότι πραγματικά αυτοί οι οποίοι δεν έχουν ένα μέσο έκφρασης στην τέχνη δυσκολεύονται πάρα πολύ γιατί δεν μπορούν να ξορκίσουν τα άσχημά τους. Αυτοί που έχουν μια διέξοδο, έστω και ερασιτεχνικά, έχουν έναν τρόπο να ξεσπάσουν. Τώρα μου έδωσες έτσι μια ερωτησούλα μου ήρθε με το ξέσπασμα και το πώς κάποιος εκφράζεται. Από όσο έχω ακούσει και από όσο ξέρω, λένε συνήθως ότι οι άνθρωποι που έχουν, πώς θα το πω, πολύ χιούμορ στη ζωή τους, κάποιος κωμικός ηθοποιός ας πούμε έτσι, στην πραγματικότητα κρύβουν μέσα τους κάτι το μελαγχολικό. Αν ισχύει θέλω να μου πεις. Αν ισχύει για μένα ή γενικότερα? Αν ισχύει και για σένα, δεν θα μου ξεφυγείς. Αν ισχύει και για σένα και αν ισχύει και γενικότερα. Κοίτα, μπορώ να σου πω για μένα, γιατί γενικότερα δεν ξέρω. Έχω γνωρίσει κωμικούς ελάχιστους από τους μεγάλους, έτσι, τους Έλληνες που κάνουν θέατρο ή έκαναν παλιότερα. Ξέρω ότι στην προσωπική τους ζωή και από τα λεγόμενα τρίτων είναι πάρα πολύ ήρεμοι. Δηλαδή, ο Θανάσης ο Βέγκος, ας πούμε, ήταν ένας χαμηλών τόνων άνθρωπος. Σχεδόν ντρεπόταν, δηλαδή. Κοκκίνιζε όταν του. Ήταν από τους μεγαλύτερους όμως ηθοποιούς. Ναι, όταν του εξέφραζαν την εκτίμησή τους. Σε ό,τι αφορά σε μένα, γενικά έχω μια. Θεωρώ μια δυστοκία στην επικοινωνία. Εντάξει, εξαιρούνται φυσικά οι άνθρωποι που γνωρίζω και αγαπάω. Αλλά πάντοτε έχω μια δυστοκία στο να εκφράσω αυτό που σκέφτομαι, γιατί δεν ξέρω αν θα προσβάλλει τον άλλον, ναι, αν θα τον ενοχλήσω. Άλλος, ναι. Όχι ότι είμαι προσβλητικός,
μπορεί να πω κάτι και να έρθει σε δύσκολη θέση. Γενικά δεν είμαι ο τύπος που θα τον συναντήσει κάπου και θα φωνάζει και θα τον ακούς να μιλάει. Επίσης, ένα πολύ καλό εργαλείο της κωμωδίας είναι η παρατηρητικότητα και δεν μπορείς να είσαι παρατηρητικός αν συμμετέχεις σε αυτό που γίνεται. Πρέπει να βλέπεις. Ναι. Δηλαδή, πολλές φορές γίνονται πράγματα και τα βλέπουν μετά φίλοι μου στη σκηνή. Μα είχα πει αυτό και. Ναι, λέω γιατί εκείνη την ώρα σε παρατηρούσα, δεν κάρισα, ας πούμε, δεν φώναζα. Δεν είναι μελαγχολικό, είναι μια θέση. Γενικά είναι αυτό που σου είπα και πριν, δεν θυμάμαι, δεν μπορώ να θυμηθώ ποιος το έχει πει, ότι είναι δράμα συγχρόνως η κωμωδία. Σίγουρα για να... Δεν υπάρχει το ένα χωρίς το άλλο, ας πούμε. Βέβαια, είναι γιν και γιάνγκ. Δεν μπορείς να... Δηλαδή, αν δεν έχεις περάσει, να σου το πω πάρα πολύ απλά. Παγκοσμίως, το best seller θέμα στο stand-up είναι η σχέση των ζευγαριών. Ναι, οι καυγάδες, οι διαφωνίες. Αυτό, αν το ρωτήσεις σε επίπεδο προσωπικό, δηλαδή να σου πω, τι έγινε με τον φίλο σου. Θα μου πεις, μου είπε εκείνο, μου είπε τάλο, τσακωθήκαμε, πλακωθήκαμε. Εάν αυτό εγώ στο μεταφέρω 5-6 ώρες μετά ή 5-6 μέρες στην παράσταση, θα γελάσεις. Εν τω μεταξύ, αυτό που λες έτσι όπως το έκανες στην κίνηση, γιατί δεν σε βλέπουν οι ακροατές, εγώ σε βλέπω. Που λες, θα σου πει, μου έκανε εκείνο, μου έκανε τάλο, μου θυμίζει, το έχω ανεβάσει κιόλας στην εκδήλωση για την εκπομπή. Είναι ένα βιντεάκι, δεν θυμάμαι την συγκεκριμένη κοπέλα που είσαστε μαζί, την ηθοποιό, που είναι από τα σκετσάκια, νομίζω Σφινάκια. Η Ανδριάνα. Η Ανδριάνα Χαλκίδη. Που είσαι εσύ καθισμένο στον καναπέ, με την εφημερίδα, στο περιοδικό, τέλος πάντων, και έρχεται. Το πιάτο γιατί δεν το πήγες στην κουζίνα, σου λέει, και δεν προλαβαίνεις καν να μιλήσεις. Και αρχίζει τον εξάψαλμο, και στο τέλος σου λέει κιόλας: δεν μιλάς κιόλας έτσι. Δηλαδή, κάθεσαι, πρέπει να κάθεσαι έτσι. Έλειωσα στο γέλιο. Ξέρεις γιατί? Γιατί οι γυναίκες έχετε πολύ πιο συγκροτημένη προσωπικότητα από εμάς, και όταν έρχεστε να μας εκφράσετε τα παράπονά σας, ξέρετε τι θα κάνετε. Εγώ, αν έρθω να εκφράσω το παράπονό μου στη σύντροφό μου, δεν ξέρω εξ αρχής τι θα κάνω. Μπορεί να βρεθώ στον τοίχο και να κατηγορούμε κιόλας. Οι γυναίκες έχετε πολύ συγκροτημένη σκέψη. Δεν το έχουμε οι άντρες αυτό. Τα ακούς εσύ πίσω εκεί? Που... Σε καμία περίπτωση, ναι. Και να ξέρεις ότι πολλά από αυτά που κάνουμε στο Comedy Lab, σε αυτό το mini sitcom που υποτίθεται ότι είμαστε ζευγάρι με την Ανδριάνα, έχουν σαν σενάρια, έχουν προκύψει από συζητήσεις που κάνουμε για την προσωπική μας ζωή, ας πούμε. Τα πιο αληθινά όμως είναι αυτά. Βέβαια. Μα κοίτα, η κωμωδία βασίζεται στο συλλογικό ασυνείδητο. Δηλαδή, εάν δεν το έχεις ζήσει κι εσύ, δεν το έχω ζήσει κι εγώ, δεν έχει νόημα να κάνουμε ένα αστείο για το ίδιο πράγμα. Ναι. Είναι το. Ο Mark Twain. Να είδες, εδώ θυμάμαι κάποιον που το είπε. Γιατί έχω τις αναφορές μου κι εγώ. Ο Mark Twain έλεγε ότι στην καλή κωμωδία το κοινό γελάει με τον εαυτό του. Αναγνωρίζει μια συμπεριφορά του. Ναι, το βλέπει πάνω στη σκηνή, ας πούμε, και λέει. Ακριβώς. Εδώ είμαστε. Το συλλογικό ασυνείδητο. Που λένε, μα και εμένα μου έχει τύχει αυτό. Ακριβώς αυτό είναι το αστείο. Ότι έχει τύχει και σε σένα. Έτσι. Να πούμε ότι δηλώνουμε και φαν του Comedy Lab. Έχουμε δει πολλά έτσι. Σου λέω, τώρα σου είπα ένα απλά από αυτά που έχω δει. Και στη δουλειά πρέπει να σου πω ότι κάπου ξεφεύγουμε και εμείς. Δουλεύουμε πάρα πολύ, πρέπει να πω. Και βλέπουμε Comedy Lab. Όχι, τα δίνω όλα εγώ στον αέρα. Είμαι το καρφί το ίδιο. Εμείς το έχουμε σχεδιάσει το Comedy Lab έτσι ώστε, επειδή στατιστικά στην δουλειά ο άνθρωπος που εργάζεται, εν πάση περιπτώσει, προσφέρει στον εαυτό του κάθε τόσο ένα πεντάλεπτο αλητίας, να το πω έτσι, στο ίντερνετ. Αλητίας για το αφεντικό του, έτσι, για τον ίδιο. Πώς προέκυψε το Comedy Lab? Ναι. Από τον πυρήνα των ανθρώπων που είχαμε στήσει τα σκερτσάκια, ναι, και τα σφινάκια μετά στον Αλφα, με δικά μας έξοδα και με δική μας χρηματοδότηση και μέσα, στήσαμε αυτή την ιστοσελίδα με δικές μας παραγωγές. Δηλαδή δεν θέλαμε να τελειώσει τότε. Και επειδή υπήρχαν ιδέες και συντελεστές, και μάλιστα έχει παρουσιαστεί και κόσμος που έρχεται με δικές του ιδέες. Και τους βοηθάμε τεχνικά κυρίως να ανεβάσουν τα πράγματά τους, να τα γυρίσουν. Και ουσιαστικά προέκυψε από την ανάγκη μας να συνεχίσουμε να υπάρχουμε σαν παρέα. Ναι, εμένα με αρέσει πάρα πολύ αυτή η παρέα. Φαίνεται κιόλας ότι βγαίνει αυτό το αυθόρμητο, το χιουμοριστικό, δεν είναι κάτι το τυποποιημένο, ας πούμε, που θα δεις ότι είναι, ξέρεις. Ότι είναι να γίνει έτσι, βγαίνουν και κάποια αυθόρμητα. Και έχει δείξει μάλλον και στον Α, γενικότερα στην τηλεόραση, κάποια γυρίσματα μετά. Ναι. Εκείνη νομίζω είναι τα πιο απίστευτα, πρέπει να περνάτε πολύ καλά. Και βγαίνει και στον κόσμο. Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι όντως αυτή η παρέα έζησε αυτά τα 2,5 χρόνια που κράτησε η παραγωγή. Ζήσαμε μεγάλες στιγμές. Δηλαδή, πραγματικά περάσαμε πάρα πολύ καλά. Ξέρεις, έχω μια θεωρία και την έχω δει να δουλεύει στην πράξη. Δύο άνθρωποι που συναντιούνται στη δουλειά και δουλεύουν καλά έχουν πολλές πιθανότητες να γίνουν και φίλοι. Το αντίστροφο, δύο άνθρωποι οι οποίοι είναι φίλοι και λένε να κάνουμε μια δουλειά, δεν είναι βέβαιο ότι θα πετύχει.
Είδες, είναι. Γιατί ξέρεις, όταν σε εκτιμάει ο άλλος σαν επαγγελματία και ξέρει εξ αρχής ότι πρέπει να συνεργαστώ, δεν έχεις τις ευκολίες του έλα μωρέ, είμαστε φίλοι. Που καταστρέφει πάρα πολλές δουλειές αυτό το πράγμα. Εδώ σιγά σιγά βγαίνει. Να σου ρωτήσω, τα κείμενα τα γράφατε εσύ, ας πούμε, βλέπω και με το Σιλέτο Σεραφείμ. Είσαστε αχτύπητο δίδυμο. Έχω δει και έτσι και άλλα βιντεάκια. Όσοι έχουμε δουλέψει 8 χρόνια μαζί. Εντάξει, μεγάλο χρονικό διάστημα, αλλά έχετε χημεία, φαίνεται. Ναι. Τα κείμενα τα γράφετε εσείς, ας πούμε, και στα σκετσάκια και στα σφινάκια. Στο Comedy Lab όλα τα κείμενα είναι δικά μας. Ναι. Είναι δική μας παραγωγή τα πάντα. Στα σκετσάκια και τα σφινάκια, επειδή υπήρχε πρόβλημα να πληρωθούν όσοι σεναριογράφοι χρειαζόντουσαν για να γραφτούν όλα αυτά τα σκετς, γιατί όταν γράφεις σκετς, ο κανόνας είναι ότι θα γράψεις 10, θα κρατήσεις το 1. Αγοράσαμε μαζί με το κανάλι τα δικαιώματα από ξένα sketch shows. Την πρώτη χρονιά αγοράσαμε ένα εγγλέζικο και ένα ισπανικό και τη δεύτερη δύο γερμανικά. Ο Θεός να τα κάνει comedy. Και είχαμε την επιμέλεια, συν κάποια δικά μας. Κάποια δεν συμφωνούσαμε με το να μπουν. Δυστυχώς η ανάγκη το επέβαλε. Και προέκυψε αυτό το μείγμα. Τώρα από αυτή την Κυριακή θα ξεκινήσουμε μια συνεργασία με το Star Channel. Θα πακετάρει κάποια πράγματα που έχουμε στο Comedy Lab και θα τα προβάλλει. 8 επεισόδια θα κάνει κάθε Κυριακή, 11 παρατέταρτο. Και ελπίζουμε ότι αυτό θα μας βοηθήσει να... Επειδή αυτό είναι αυτοχρηματοδοτούμενο, προσπαθούμε να βρούμε πόρους για να μπορέσουμε να κάνουμε, όχι για να βγάλουμε λεφτά, να μπορέσουμε να στηρίξουμε τις παραγωγές στη συνέχεια. Και να συνεχιστεί. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε όμως το κομμάτι, το δικό σου. Το έχουμε αφήσει έτσι. Εγώ θέλω να το ακούσουμε γιατί είναι πολύ ωραίο. Νομίζω παίζει κιθάρα και ο Eric Clapton σε αυτό το κομμάτι. Αχ, δεν ξέρω. Θα με πιάσει αδιάβαστη. Είναι η μοναδική στιγμή που με πιάσει αδιάβαστη τώρα σε κομμάτι. Πάμε να τα ακούσουμε. Beatles. Εδώ είμαστε, δεν έχουμε φύγει ακόμα. Έχουμε ένα δεκάλεπτο. Στην αγοριά μου που τελειώνει, ξέρεις, η εκπομπή. Γιατί περνάμε πάρα πολύ καλά μαζί σου. Και είναι το πρώτο που ίντερνετικό ραδιόφωνο που επισκέπτομαι. Αυτό είναι αποκλειστικότητα. Όχι, και μου αρέσει. Δηλαδή, όλο αυτό που βλέπω τώρα που οι ακροατές είναι εδώ, που ξέρεις τα ονόματα, ποιοι είναι. Δηλαδή, αυτό μου αρέσει. Είναι αυτό που λένε ότι το ραδιόφωνο είναι παρέα. Είναι ακριβώς αυτό είναι το ιντερνετικό ραδιόφωνο. Ποια είναι η γνώμη σου για το, έτσι, για το διαδικτυακό ραδιόφωνο, μια που το βλέπεις τότε? Η γνώμη μου για το ίντερνετ γενικότερα είναι καλύτερη. Δηλαδή, σου δίνει τη δυνατότητα να βρεις πράγματα που δεν θα τα έβρισκες, δηλαδή μουσικές, ταινίες, βιβλία, σίριαλ. Έχεις πρόσβαση σε μια τεράστια μπάνκα κουλτούρας και πραγμάτων. Επίσης η έκφραση που μπορείς να γράφεις. Δηλαδή σκέψου ότι παλιότερα μπορεί να έγραφες εξαιρετικά κείμενα, μυθιστορήματα, ποίηματα, τραγούδια και να μην τα αγόραζε κανείς να τα βγάλει, να τα κυκλοφορήσει. Σωστά. Τώρα μπορείς να το κάνεις. Είναι ένα μέσο έκφρασης. Εντάξει, σίγουρα έχει τα αρνητικά του. Αλλά όπως κάθε ένα έχει και τα δικά του. Ναι, αλλά ας μην επικεντρωθούμε εκεί. Το ιντερνετικό ραδιόφωνο, εγώ θεωρώ ότι όπως και η ιντερνετική τηλεόραση, είναι το μέλλον. Σωστά. Νομίζω ότι εάν ποτέ κάποια εταιρεία που θα γίνει, φαντάζομαι, καταφέρει να εγκαταστήσει στα αυτοκίνητα δίκτυο για να ακούς ίντερνετ εκεί, ιντερνετικό ραδιόφωνο. Είναι μια πολύ καλή ιδέα. Θα αλλάξουν όλα τα πράγματα. Ναι. Και ξέρεις τι, το ίντερνετ έχει μια ιδιαίτερη δημοκρατία, παύλα αξιοκρατία. Που το έχει βέβαια και η τηλεόραση και το συμβατικό ραδιόφωνο, αλλά έχεις πολύ λιγότερες επιλογές εκεί. Στο ίντερνετ έχεις πάρα πολλές επιλογές, οπότε πραγματικά αν αξίζεις, θα μείνει ο άλλος και θα σε ακούσει ή θα επιστρέψει να σε ξαναβρει. Σωστά. Και έχεις και επικοινωνία με τον κόσμο άμεση. Ακριβώς. Προσωπική. Λοιπόν, πρέπει να σου πω τώρα, κοίταζα τα μηνύματα. Έχω δει πολλές φορές το κάθε ένα μήνυμα. Μου λένε, ξέρω εγώ, τα καλύτερα, να σου πω. Ότι θέλουν πάρα πολύ να έρθουν στην παράσταση. Και κάποιοι μου λένε ότι αν δεν έρθουν αυτή την Παρασκευή, θα έρθουν σίγουρα σε κάποια άλλη. Στο Σάββατο, δεν ξέρω τι. Βέβαια, πρέπει να πω, δεν ξέρω αν πρέπει να το πω στον αέρα. Ο γυναικείος πληθυσμός εδώ πέρα λέει με πολύ καλύτερα πράγματα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, πραγματικά. Και ο αντρικός όμως πληθυσμός λέει το ίδιο για το χιούμορ σου, αλλά και για την εξουσιαστικότητα του χαρακτήρα σου, μου λένε εδώ. Κοίτα, εγώ επειδή δεν θέλω να. Εγώ έχω ένα πρόβλημα. Δεν μπορώ ποτέ να θεωρώ τον εαυτό μου σε θέση ισχύως σε σχέση με κάποιον άλλον. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που έχουν εξαιρετικό χιούμορ και πολύ καλύτερο από το δικό μου και πολύ καλύτερες ιδέες από μένα, αλλά δεν έχουν βρει το έδαφος να το εκφράσουν. Και το Comedy Lab είναι ένας λόγος που το φτιάξαμε, να δώσουμε βήμα σε ανθρώπους που έχουν ιδέες να εκφραστούν και να κάνουν πράγματα.
Η αλήθεια είναι ότι επειδή και εγώ έχω περάσει διαστήματα που αμφιταλαντευόμουν να αφήσω αυτό που κάνω για να κάνω κάτι άλλο, να τελικά συνειδητοποίησα ότι όλα είναι θέμα της απόφασης να δυσκολευτείς και λιγάκι για να κάνεις ένα-δύο πράγματα, έστω και για λίγο, έτσι. Δηλαδή, σωστά, και εγώ έχω κάνει συμβιβασμούς και αυτή τη στιγμή στη ζωή μου έχω κάνει ένα συμβιβασμό για να μπορώ να κάνω όλα τα υπόλοιπα. Μην αναφερθούμε. Όχι, δεν χρειάζεται. Αλλά πραγματικά χαίρομαι όταν συναντάω ανθρώπους που μου λένε μου αρέσει το χιούμορ σου, γιατί προφανώς αρέσει και το δικό του σε μένα. Ξέρεις, το χιούμορ είναι ένας κώδικας επικοινωνίας, το γέλιο. Όταν συμπαθείς κάποιον και το συναντάς, δεν χαμογελάς. Ναι. Αυτό είναι. Εμάς μας αρέσει πάντως πάρα πολύ. Εντάξει, δεν θέλω να πω κι άλλα, γιατί ξέρεις, άμα αρχίσω, θα σταματήσω. Σαν να είμαι περίεργο όταν μου λένε. Δηλαδή, ξέρεις, το λέω στην παράσταση. Έχω ένα κομμάτι για το χειροκρότημα και λέω κανονικά πρέπει ο καλλιτέχνης να χειροκροτάει τον κόσμο που ήρθε. Όχι ο κόσμος τον καλλιτέχνη, γιατί είναι τιμή σου που είναι εκεί. Πρέπει να σου πω ότι τώρα που σε γνωρίζω και από κοντά, ότι είσαι πολύ σεμνός άνθρωπος και φαίνεται. Και από αυτά που λες και από το τρόπο που εκφράζεσαι, όπως και να έχει. Το λέω και το ξαναλέω, θέλω να σε κρατήσω κι άλλο στην παρέα. Αν μου δίνανε παραπάνω χρόνο, δεν ξέρω αν τα ακούει το αφεντικό εκεί πέρα του Moon Radio, θα ήθελα να σε κρατήσω λίγο παραπάνω. Πάμε όμως να ακούσουμε έτσι ένα κομμάτι, το οποίο για μένα είναι από τα αγαπημένα μου. Το ήταν μια φορά. Το λέει, βέβαια, το ακούσαμε εμείς πώς παίζει ο κόσμος τον Ξυλούρι, ναι, το να είμαι στο Ξυλούρι. Αλλά τώρα θα τα ακούσουμε, μιας και η εκπομπή είναι προς το ροκ, να το πω έτσι. Θα τα ακούσουμε το κομμάτι από τον Βασίλη Παπακοσταντίνου. Ένα καλό κομμάτι είναι πάντοτε ένα καλό κομμάτι. Έτσι. Δηλαδή πρέπει να δυσκολευτείς πάρα πολύ για να πάψει να ακούγεται. Σωστά. Και όπως έγραψα και εγώ στον τοίχο μου χθες, νομίζω, δεν θυμάμαι, όπως και να τα ακούσεις συγκεκριμένο κομμάτι, απλά θες να τα ακούσεις. Πάμε να τα απολαύσουμε και επανερχόμαστε πάλι με τον Γιώργο. Θα παίξει άλλο ένα ή δύο κομμάτια, θα δούμε. Επιστρέφουμε.